Θα σας πω τώρα μια ιστορία που είναι πολύ συγκινητική. Κάποτε ήρθε εδώ ένας προσκυνητής και είπε ότι είχε το πόθο να γίνει μοναχός και τον δέχτηκαν οι πατέρες, έγινε μοναχός και εισαγωνιζόμενος στη ζωή του. Και αφού εκοιμήθηκε, τον θάψανε, χρειάστηκε να ξανανοίξει τον ίδιο τάφο να βάλουν και κάποιον άλλο πατέρα μαζί. Το κάνανε αυτό για οικονομία, δηλαδή όταν, επειδή είναι μικρό το κημητήριο, μόνο 6 τάφοι, την εποχή εκείνη ήταν πολύ άσχητες εδώ γύρω. Γι' αυτό βάζανε δυο σε ένα τάφο όταν ήταν κοντά ο ένας με τον άλλο. Για οικονομία το κάνανε αυτό. Αφού λοιπόν είχε κοιμηθεί αυτός ο μοναχός και τον θάψανε, χρειάστηκε να ξανανοίξουν τον ίδιο τάφο να βάλουν και κάποιον άλλο πατέρα μαζί. Ήταν Θεό οικονομία γιατί όταν ανοίξαν τον τάφο ήταν άδειος. Και αναρωτηθήκαν τι συμβαίνει. Και ρωτώντας λέει, μάθανε ότι αυτός ο μοναχός που έρθει εδώ ήταν γιος του αυτοκράτορα Μαυρικίου. Ένας ευσεβής αυτοκράτορας που είχε 5 παιδιά. Κάποιος στρατηγός θρησκευτικός επαναστάτης και κατέσφαξε όλη την οικογένεια. Ακόμα και τα μικρά παιδιά. Ίσως για να μην αφήσει κανένα διάδοχο του θρόνου. Μια γυναίκα μεγάλωνε αυτό το παιδί του βασιλιά, όταν είδε τη συμφορά που γινόταν, έκανε μια θυσία που δεν την κάνει εύκολα σήμερα μια μάνα. Δηλαδή έκρυψε το παιδί αυτού του βασιλιά και έβαλε στη θέση το δικό της παιδί. Και όταν πήγαν οι δήμοι, έσφαξαν το δικό της παιδί. Το έκανε ίσως να γλιτώσει κάποιος από τη βασιλική οικογένεια. Όταν μεγάλωσε το παιδί αυτό, αργότερα του είπε την αλήθεια. Ότι είχε κάνει αυτή τη θυσία για να του σώσει τη ζωή. Και μόλις αυτός έμαθε ότι αυτή η γυναίκα είχε θυσιάσει το παιδί της για να του σώσει τη ζωή, της είπε: λέει, και εγώ αντίλητρο για τη ζωή του παιδιού σου θα δώσω τη ζωή μου στο Θεό. Αυτό μόνο είπε και έφυγε χωρίς να πει σε κανένα που πάει. Ήρθε εδώ στο Σινά, δεν είπε ποιος ήταν και από πού καταγόταν για να μην το μεταχειριστούν διαφορετικά από τους άλλους πατέρες, αφού ήταν από βασιλική οικογένεια. Είπε μόνο ότι είχε το πόθο να γίνει μοναχός. Και γι' αυτό επέτρεψε ο Θεός μετά που έφυγε από αυτή τη ζωή να μάθουν την αλήθεια. Ποιος ήταν και το μυστικό που έκρυβε. Πολλές τέτοιες θαυμαστές ιστορίες αναφέρονται στο γεροντικό του Σινά. Θέλετε να ακούσετε ακόμα κάτι, έχετε όρεξη? Συγγνώμη, δηλαδή το λείψαν αυτό που πήγε. Εξαφανίστηκε. Μετάσταση. Ναι, αλλά πώς ξέρανε ποιος ήταν μέσα θεμμένος? Τότε δεν ξέρανε, αλλά μάθανε μετά. Α, μετά τους πληροφόρησε ο Θεός. Ναι. Α, μεταστάθηκε δηλαδή. Ναι, μετάσταση.